Γεια σας φίλες και φίλοι. Ευκαιρία σήμερα που έχω λίγη ώρα να σας δείξω εγώ τι καλούδια έχω βάλει πάνω στο Honda EDV, το δικό μου το ασημένιο. Όταν πρώτο πήρα το μηχανάκι και πήγα σπίτι, το πρώτο πρόβλημα που αντιμετώπισα ήταν ότι δεν χώραγε να μπει μέσα από την εξώπορτα του σπιτιού. Έπρεπε να ανοίγω και το δεύτερο φύλλο και πάλι επειδή έχω πίσω ράφια δεν άνοιγε πολύ και δυσκολευόμουν και να το βάλω και να το βγάλω το μηχανάκι. Το πρώτο πράγμα που αγόρασα λοιπόν, έψαξα από εδώ, έψαξα από εκεί, δεν ξέρω πώς μου ήρθε αυτή, είναι ότι βρήκα αυτά τα πολύ ωραία αυτοκόλλητα που πάνε στις μανέτες. Κοιτάξτε εδώ. Γιατί τα πήρα αυτά τα αυτοκόλλητα? Γιατί οι μανέτες βρίσκανε καμιά φορά πολύ λίγο, άμα δεν υπολόγιζα καλά. Μου έβρισκαν λίγο μανέτες. Δεν ήθελα να τις γδάρω από τώρα. Και πήρα αυτά τα αυτοκολλητάκια, πάρα πολύ όμορφα. Πάρα πολύ όμορφα. Και τα έβγαλα, μου φύγει λίγο και το άγχος. Αν δείτε κιόλας μάλιστα, παρόλο που προσέχω γενικά και λίγο εδώ πέρα, λίγο το έχω φάει λίγο το ένα αυτοκολλητάκι, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Σημασία έχει ότι δεν έχω γδάρει τις μανέτες μου. Ένα πράγμα που παρατήρησα όταν πήρα το μηχανάκι είναι ότι το πίσω φτερό ήταν πάρα πολύ μικρό. Πάρα πολύ μικρό. Έφτανε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Και επειδή έπιασε βροχή και τις πρώτες μέρες να το πήρα και είδα από κάτω ότι έγινε χάλια, δεν μου άρεσε. Έψαξα και βρήκα αυτό εδώ. Είναι πιο μεγάλο, έρχεται, είναι 10 πόντους πιο μεγάλο. Το βλέπετε μέχρι που φτάνει? Να κόψει λίγο ρε παιδί μου, μην πετάγει τη λάσπη από κάτω και το κάνει χάλια το μηχανάκι. Είναι πολύ εύκολη η αντικατάστασή του, είναι 3 βίδες. 1, 2 εκεί και 1 εδώ, 3. Η οποία αυτή θέλει και λίγο προσοχή, έχει και μια ροδελίτσα, μην τη χάσετε. Και είναι και πολύ όμορφο, είναι σε steel carbon, αν το βλέπετε. Σε steel carbon είναι. Το σχεδιάκι του είναι πάρα πολύ όμορφο. Κόβει λίγο ρε παιδί μου, είναι 10 πόντους πιο μεγάλο, βοηθάει πάρα πολύ. Βοηθάει πάρα πολύ. Βέβαια ψάχνω να βρω και σκέφτομαι τώρα μπορεί να κάνω μια προέκταση κάπως, να καλύπτω κι άλλο περισσότερο το θόλο από κάτω, αλλά θα το δούμε αυτό. Κάτι άλλο που έχω βάλει και δεν το έχω δει σε κανένα άλλο EDV είναι αυτά εδώ τα μεταλλικά στις χούφτες. Κοιτάξτε το, είναι χρυσαφί αυτό. Έχω βάλει και από εδώ και από εκεί. Εκτός ότι το ομορφαίνουν κατά την άποψή μου, δεν είναι κενό εδώ, δεν μένει μαύρο το σημείο, θεωρώ ότι σε μία πτώση μακριά από όλους μας, αυτά επειδή προεξέχουν και λίγο, δεν θα χτυπήσει κατευθείαν εδώ η χούφτα να σπάσει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, κανένα μη συμβεί, αλλά μου φαίνεται ότι είναι και ομορφούλη και μένει. Κοιτάξτε να δείτε. Και δεν μένει κενό εκεί πέρα. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Είχα πάρει ένα πορτοκαλί πριν, αλλά την έχασα τη μία ροδέλα, κάπου μου φύγε, το είχα βιδώσει καλά φαίνεται. Και πήρα αυτά τα χρυσαφή. Να σας πω την αλήθεια, το πορτοκαλί μου άρεσε λίγο περισσότερο. Αλλά τέλος πάντων, περιολέξεως. Κάτι που πήρα, τα πρώτα πράγματα που πήρα όταν αγόρασα το μηχανάκι ήταν αυτό εδώ η προέκταση στο μονό stand. Δεν ξέρω, έτσι με φόβιζε πολύ έτσι αυτό το λεπτό, η λεπτή άκρη που έχει το stand. Δεν ξέρω, φοβόμουν ότι κάποια στιγμή θα κλειστήσει. Βρήκα αυτό εδώ, πολύ ωραίο, 4 βίδες είναι, έχει και το Allen μέσα, το σφίγγεις και δεν πάει πουθενά. Που και που το ελέγχω βέβαια, αλλά δεν έχει τύχει να το δω τόσο καιρό που έχω το μηχανάκι ότι να έχει ξεβιδωθεί κάποια βίδα. Υπάρχουν πολλά τέτοια, κυκλοφορούν σε εμπόριο. Σε όποια σας δείξω θα βάλω τα link σε όσα θυμάμαι τα προϊόντα και αν τα ξαναβρω, γιατί μπορεί και κάποια να έχουν καταργηθεί. Ξέρετε τι γίνεται, μία βγαίνουν και μετά από λίγο καιρό δεν ξαναβγαίνουν. Κάτι ακόμα που πήρα, το οποίο δεν φαίνεται εδώ, είναι ζελατίνα προστασία της οθόνης. Δεν ξέρω, αλλά όταν από την αρχή που την πήρα έτσι, δεν ξέρω, τη βλέπω αρκετά ευαίσθητη,
την οθόνη και δεν ήθελα να γρατσουνιστεί, δεν ήθελα να έχω προβλήματα με γρατσουνιές και τέτοια πραγματάκια. Άλλωστε η οθόνη είναι κάτι πολύ ευαίσθητο. Βρήκα στο ίντερνετ και αγόρασα 2 ζελατίνες προστασίας, δεν φαίνονται βέβαια, δεν ξέρω αν μπορείτε να τις δείτε, δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Νιώθω έτσι μεγαλύτερη ασφάλεια, δεν ξέρω, θεωρώ ένα απαραίτητο έτσι, εξάρτημα και είναι και πολύ φτηνές να πούμε, να βάλεις να προστατεύεις την οθονή της από γρασίματα, από σκουπίδια. Είναι πάρα πολύ φτηνό έτσι αξεσουάρ. Εκείνο που μου έκανε εντύπωση στο μηχανάκι όταν το πήρα, δεν το έχω προσέξει, ας ανοίξουμε λίγο τη σέλα, είναι ότι δεν είχε από κάτω φως. Δηλαδή τη νύχτα δεν βλέπεις τίποτα. Να σας πω την αλήθεια, μου κακοφάνηκε τόσα λεφτά να μην έχει ένα φωτάκι. Είναι πάρα πολύ απλή εγκατάσταση. Βρήκα σε ένα κινέζικο και πήρα ένα φωτάκι, το οποίο το έχω βάλει εδώ ανάμεσα εκεί που δείτε ότι πάνε τα χαρτιά. Πήρα ένα φωτάκι ποδηλάτου, ουσιαστικά πάρα πολύ, νομίζω 2 ευρώ, έχει 3 ευρώ. Έχει 3 σκάλες, ας δούμε, μία που ανάβει, μία λίγο πιο φωτεινά και μία που τη βάζω όταν έχω ανοιχτή τη σέλα, κυρίως τη νύχτα, αυτό που αναβοσβήνει έτσι για να φαίνεται από μακριά ότι κάτι υπάρχει εκεί, κάποιο φως, γιατί όταν είμαι σταθερά αναμένω δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί εύκολα να γίνει διακριτό από έναν άλλο ότι κάτι υπάρχει εκεί πέρα. Το έχω κολλήσει με ταινία διπλής όψης εκεί πέρα, με διπλό scratch. Πολύ απλή αυτή, δεν κουνιέται, δεν έχει φύγει ακόμα. Εδώ με το καλοκαίρι βέβαια, με τη ζέστη. Πάντως είναι μια πολύ φθηνή κατασκευή και σας λέω, ίσως μου κακοφαίνεται και λίγο που δεν έχει από τη μάνα του το μηχανάκι ένα τέτοιο φωτάκι. Ο χώρος μεγάλος, όλοι ξέρουμε, ένα κράνος, εκεί χωράει και το δεύτερο κράνος. Σήμερα είμαι μόνος μου και απολαμβάνω τη βολτούλα μόνος μου. Έχω μια μούρλια με την ησυχία, δηλαδή μου αρέσει το μηχανάκι να μην ακούω τριγμούς, να μην ακούω θορύβους, και ένα από τα πράγματα που παρατήρησα όταν το πήρα, ότι πίσω γενικά στο ρελαντί η πινακίδα συντόνιζε και έκανε θόρυβο. Έψαξα και βρήκα ένα σφουγγαράκι, δεν είναι δύσκολο να φανεί, δεν ξέρω αν θα μπορέσει να φανεί. Το έχω βάλει εδώ, έχω βάλει ένα σφουγγαράκι εδώ και έχω κάνει και μια τρίτη τρύπα και έχω βάλει ανάμεσα το σφουγγαράκι και έχουν πάψει πάρα πολύ, έχουν σταματήσει οι κραδασμοί που είχε το μηχανάκι, κυρίως στο ρελαντί, γιατί σας είπα έχω μια μούρλια με την ησυχία και την ηρεμία, δεν θέλω να ακούω θορύβους και τρεξίματα και τέτοια περίεργα. Και αυτό έλυσε το πρόβλημα με πάρα πολύ απλά. Λύσαμε το πρόβλημα με ένα σφουγγαράκι και μια τρίτη βίδα, μια τρίτη τρύπα που κάναμε στην πινακίδα και όλα γίνανε και είμαστε πια κομπλέ. Στην αρχή όταν το είχα πρωτοπάρει δεν ήξερα και έχασα 2 από αυτές εδώ τις τάπες. 1, 2. Αυτές ουσιαστικά είναι λίγο βιδωτές, ξεβιδώνουνε. Το έπλαινα εγώ, ξέρετε, καινούργιο τώρα το μηχανάκι, πλήσιμο συνέχεια, τα γνωστά. Κάποια στιγμή τις έχασα, δεν ήξερα ότι βγαίνουν ότι αυτές. Τελικά τους έβαλα λίγη σιλικόνη και δεν πάνε πουθενά. Ίσα που σφραγίζει και λίγο, έχω σφραγίσει και λίγο καλύτερα και δεν θα μπαίνει και νερό μέσα εκεί και υγρασία. Και το τελευταίο πράγμα που έχω βάλει στο μηχανάκι είναι αυτή εδώ η βασούλα για το κινητό. Ουσιαστικά μια απλή βάση είναι, έχει κάποια έτσι εδώ μονοτικά και εδώ να κρατάνε το κινητό, να μην έχει πολλές δονήσεις. Μου την έδωσε ένας φίλος, του περίσσευε, και την έχω βάλει δοκιμαστικά έτσι, αλλιώς δεν πολύ χρησιμοποιώ το κινητό εκεί πάνω, δεν το έχω βάλει, δεν έχω κάνει και πολλά ταξίδια βέβαια για να είμαστε ειλικρινείς, αλλά είναι μια ωραία λύση. Σας λέω, λίγο που το έχω δοκιμάσει δεν έχει δονήσει το τηλέφωνο, είναι μια χαρά εκεί πέρα, σταθερό, ακίνητο, και δουλεύει και τέλεια και είναι και ρυθμιζόμενο, βάζεις ό,τι θες, γυρίζει και έτσι, είναι πολύ ωραία, πολύ ωραία. Θα δούμε, μπορεί κάποια στιγμή να πάρουμε αυτές τις ακριβές που το λέτε, τις αντικραδασμικές, αλλά για την ώρα μια χαρά είμαστε με αυτό. Αυτά τα ολίγα έχω βάλει στο μηχανάκι, δεν μου αρέσει πολύ να το πειράζω, δεν είμαι τύπος που μου αρέσει το πειράζω, πιο πολύ μου αρέσει η ομορφιά. Έτσι, θα βάλω συνήθως γκατζετάκια, αξεσουάρ να μου φαίνεται εμένα λίγο πιο όμορφο.
Απλώς πριν λίγες μέρες είχαμε και το πρώτο ατύχημα, ένα πάρα πολύ μικρό δάρσιμο. Βρήκα εκεί στην εξώπορτα, σας λέω πως μπαίνω στο σπίτι. Εκεί πέρα. Εδώ είναι το δαρσιματάκι. Μίλησα με την αντιπροσωπεία, μου είπαν που υπάρχει ο κωδικός. Κάτω από τη σέλα υπάρχει ο κωδικός του χρώματος. Μου υποδείξαν ένα κατάστημα που ειδικεύεται στα χρώματα. Πήγα, μου φτιάξαν με 10 ευρώ ένα κουτάκι χρώμα. Και αχρίαστο να είναι, να μην ξαναχρειαστεί ποτέ ούτε σε μένα ούτε σε κανένα, παιδιά, γιατί είναι έπαθα εγκεφαλικό. Γιατί ήταν και από λάθος χειρισμό μου κιόλας λίγο, δεν υπολόγισα καλά και βρήκα εκεί στην εξώπορτα του σπιτιού. Όλο το βράδυ δεν κοιμήθηκα. Εντάξει, καινούριο είναι, ξέρετε πως είναι τα καινούργια. Σε λίγο καιρό ούτε θα τα πλένουμε. Λοιπόν, αυτά. Πάω να ανέβω με το μηχανάκι να κάνω καμιά βόλτα, γιατί όσοι το έχετε ξέρετε ότι είναι απόλαυση η βόλτα. Είναι πραγματικά απόλαυση, το μηχανάκι δεν υπάρχει. Αυτό το μηχανάκι δεν υπάρχει. Δεν είναι σκούτερ, είναι σκουτερομηχανή, δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε και το έφτιαξε, το μηχανάκι δεν υπάρχει. Καλές βόλτες σε όλους, καλά να περνάτε παιδιά και προσοχή στο δρόμο.